Ονομάζομαι Φίλιππος Λιγινός και είμαι ο ιδρυτής της εταιρείας Λιγινός ΟΜΕ που ειδικεύεται στις κατασκευές των βιτιοφόρων οχημάτων και ιδρύθηκε το 1970. Ονομάζομαι Νίκος Λιγινός και μαζί με τον αδερφό μου τον Θοδωρή έχουμε αναλάβει την επιχείρηση αυτή από το 2005, έχοντας πάντα την υποστήριξη του πατέρα μας. Το αντικείμενό μας είναι οι κατασκευές παντός είδους βιτιοφόρων οχημάτων, όπως για παράδειγμα μεταφοράς υγρών καυσίμων, υγρών τροφίμων, νερού και ακαθάρτων υδάτων. Είμαστε η πρώτη εταιρεία στην Ελλάδα η οποία αποκτήσαμε έγκριση τύπου κατασκευής ημιρουρκουμένων οχημάτων από το 1974. Αυτό που μας κάνει γνωστούς στην Ελλάδα είναι ότι είμαστε μία από τις παλαιότερες εταιρείες στον χώρο των κατασκευών αμαξωμάτων, αφού προσμετράμε ήδη 45 χρόνια πορείας. Το σημαντικότερο επίτευγμα της εταιρείας είναι ότι έχουμε χαρακτηριστεί ως μία από τις ποιοτικότερες εταιρείες στον χώρο της κατασκευής. Τα βιτία τα οποία κατασκευάζουμε μεταφέρουν επικίνδυνα φορτία και ουδέποτε στα 45 χρόνια των κατασκευών μας έχει προκύψει ένα πρόβλημα. Εκτός από τα σύγχρονα μηχανήματα επεξεργασίας μετάλλου τα οποία διαθέτουμε, όλα μας τα υλικά φέρουν τα απαραίτητα πιστοποιητικά καταλληλότητας. Συνεργαζόμαστε με τους καλύτερους μηχανολόγους της εποχής, οι οποίοι μετέπειτα έγιναν διευθυντές στα Υπουργεία Συγκοινωνιών Πατρών, Αθηνών και Τρυπόλεως. Όλο το προσωπικό έχει πλήρες εκπαίδευση σύμφωνα με τα πρότυπα του ISO 9001 και ως εκ τούτου λειτουργούν με τις τελευταίες ισχύουσες νομοθεσίες. Έχουμε συνεργαστεί με όλες τις μεγάλες εταιρείες της Ελλάδος και δεν έχει ποτέ προκύψει κάποιο παράπονο για την ποιότητα των κατασκευών μας γενικά. Γι' αυτό και έχουμε σταθερή πελατεία εδώ και 45 χρόνια. Έχουμε ως αδιαπραγμάτευτη αρχή την πλήρη ικανοποίηση των πελατών μας. Γι' αυτό μας εμπιστεύονται οι μεγαλύτερες εταιρείες καυσίμων, ο ευρύτερος δημόσιος τομέας και ο ιδιωτικός, καθώς και οι ένοπλες ελληνικές δυνάμεις. Αυτό που έχει μεγαλύτερη σημασία για εμάς είναι η κάθε κατασκευή μας που βγαίνει στον δρόμο να αποτελεί πρότυπο ασφάλειας. Ο φορέας του Πολυτεχνείου Αθηνών χαρακτήρισε τις κατασκευές μας ως Rolls Royce. Η ποιότητα για εμάς δεν είναι πράξη, είναι συνήθεια.